παρηγοριά για μας, τους χριστιανούς, ότι θα συναντήσουμε όλα τα αδέρφια μας που έχουν φύγει από κοντά. Εγώ όταν το σκέφτομαι, πραγματικά συγκινούμε πολύ, γιατί λέω, Κύριε, έχεις προνοήσει για όλα, τελικά. Πάμε να δούμε έναν αγαπημένο ύμνο τώρα, ο οποίος όμως θα θέλουμε να τραγουδήσουμε και αυτόν παρέα. Δεν έχει σημασία να έχουμε ωραία φωνή, δεν έχει σημασία να έχουμε άσχημη φωνή. Σημασία έχει να νιώσουμε τον Κύριο μας. Και σημασία έχει να συγκινήσουμε την καρδιά του Πατέρα μας. Πάμε να νιώσουμε λίγο τον Κύριο και να νιώσει και ο Κύριος σε εμάς. Είναι ο 627. Είσαι για μένα
2:17. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Σε ευλογεί και να σε γεμίζει η χάρη. Αλληλούια. Δόξα στον Κύριο μας. Χαιρόμαστε. Χαιρόμαστε να βλέπουμε τέτοια πράγματα. Δόξα στον Θεό. Δεν είναι τίποτα μονοπόλιο.
Τίποτα δεν είναι μονοπόλιο. Nothing is for one thing. Η ευλογία του Κυρίου είναι πάνω μας. The blessings of God is upon us. Από το πρωί ξεκινήσαμε πολύ όμορφα. We began in the morning very beautiful. Όσοι δεν ήσασταν, χάσατε. Each of you that wasn't here, you missed it. Και όσοι θα συνεχίσετε να μην έρχεστε, θα χάσετε. And the people that still don't coming, they will lose. They will Διότι miss it. η όμορφη ημέρα φαίνεται από το πρωί. Because the beautiful day, you can see it from the Και εμείς την morning. είδαμε από το πρωί. And we see that day from the morning. Και τίποτα δεν πρέπει να μας σταματάει. And nothing must stop us. Αλλά να αισθανόμαστε την δύναμη του Θεού, To feel the power of να God. αισθανόμαστε την ομορφιά του Κυρίου μας To feel the beauty of our Lord. και να βλέπουμε τη δόξα του Θεού. And to see the glory of God. Τη δόξα του Θεού. The glory of God. Και να είναι μέσα μας η δόξα του Θεού. The glory of God to be in us. Αυτό ζητάει ο Θεός από εμάς. This is what God asks from us. Το πρωί μιλήσαμε πάρα πολύ όμορφα, ο αδερφός ο Θωμάς, In the morning, beautiful messages heard. ο αδερφός ο Νίκος, Brother Thomas, Brother Nikos, Brother Saron. μίλησε πάρα πολύ όμορφα. They spoke very beautiful. Αδερφέ, και ψέλνεις και μιλάς ωραίες. Brother, you speak and you preach very and you sing very beautiful. Σε ήξερα να ψάρεις, αλλά τώρα βλέπω ότι μιλάς κι όμως. I knew that you were singing very beautiful, but now I can see that you preach very Άρα ο well. Κύριος θα σε μεταχειριστεί. So God will use you. Δόξα στον Θεό. Αλληλούια. Και μου έκανε κάτι όταν συζητάγαμε και λέγαμε ότι θα πρέπει να μερικές φορές να αφήσουμε κάποιες δουλειές, κάποια πράγματα, να δοξάσουμε τον Θεό. And while we were talking and saying that we must leave some things beside in order to glorify God, Και ο αδερφός είπε μια εμπειρία που είχε από τον αδερφό το Σιμ. and our brother said an experience of fact for brother Singh. Ο κόσμος χάνεται The people around us they are lost μέσα στην αμαρτία in their sins, και εσείς έχετε δουλειές. and you have business. Δεν είπες αδερφέ? This is what he told us, Και σκέφτηκα κάτι. and I thought something. Ο Θεός, God, ο Πατέρας, the Father, ο ένας the one και μοναδικός Θεός and only God, και κανείς άλλος and no one else πριν από Αυτόν before Him και μετά από Αυτόν and after Him θα υπάρξει άλλος Θεός. will never exist. Αυτός ο ένας The one, the only one, άφησε τη δόξα του left His glory, και ως θεότητα and as David, τοποθετήθηκε μέσα στον άνθρωπο Ιησού Χριστό. He put Himself in the human Jesus Christ, Και μέσα από Αυτόν and through Him έσωσε την ανθρωπότητα. He saved the humanity. Άφησε τη δόξα του He left His glory, και κατοίκησε μέσα στον άνθρωπο Ιησού Χριστό. and He dwelled inside Και the human ενίκησε. Jesus Christ. Όχι ως δεύτερος Θεός, ως ο Θεός, Not as a second ο God, ένας Θεός. as one God. Και έκανε ένα τεράστιο έργο. And He did a great work Επειδή άφησε τη δόξα του, because He left His glory. είμαστε σήμερα εμείς εδώ. We are here today. Αξίζει να αφήσουμε τις δουλειές μας It's worthy to leave our jobs για να είμαστε εδώ. to be here. Πρέπει να υπάρχει εμπόδιο Is there any circumstances που να μην μπορούμε να έρθουμε. that can keep us away? Όχι αδερφέ. Όχι αδερφέ. No. Θα μας κρίνει μια μέρα. God will judge us one day. Αυτός έκανε τα πάντα για να σωθούμε. He did everything for us to save. Έκανε τα πάντα για να σωθούμε. He did everything for us to be saved. Και εμείς πρέπει να κάνουμε τα πάντα για να τον δοξάσουμε. And we must do everything in order to Τα glorify Him. πάντα για να τον We ευχαριστήσουμε. must do everything in order to praise Him. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Praise the Lord. Αισθάνομαι σαν να είμαι στην ίδια μου την εκκλησία. I feel that I am in my own church. Ο παλιός ο αδελφός ξέρει. The old brother knows Αμήν. Γιατί είμαστε because we μία are εκκλησία. one church. Μία εκκλησία. One church. Ήρθαμε εδώ όλοι μαζί να δοξάσουμε τον Θεό. We are here all together to glorify God. Τον ένα Θεό. The one God. Αλληλούια. Δόξα στον Κύριό μας. Θα ψάρουμε
Έναν ύμνο. We will sing a song. Μπορεί και δύο. Maybe two. Και επειδή θα προετοίμασα, θέλω λίγο να το βρω. Because I'm not prepared, I won't find it. Ας ψάλουμε το λαμπρός είναι ο δρόμος του Κυρίου μας. Συγγνώμη λίγο. 2:21 για τον προτζέκτη. Θα το βρούμε για άλλη φορά. Ας βρούμε αυτό που βρήκαμε ένα άλλο τώρα, για του Χριστού τη χάρη. Το 25. $2.42 για τον προτζέκτορα. $2.42. Δόξα στον Κύριο μας. Για του Χριστού τη χάρη, θα ψάλουμε έναν όμορφο ύμνο. Θα ήθελα να ντύσουμε την καρδιά μας. We will sing a beautiful song for the grace of Christ. Κάποιος αδερφός θα μιλήσει μετά. Afterwards, a brother will speak. Θα φέρει το Λόγο του Θεού. He will bring us the word of God. Και αυτή τη στιγμή ξέρετε τι κάνουμε. And you know what we are doing right now? Οργώνουμε τις ψυχές μας. We are working with our souls, Οργώνουμε την καρδιά μας our hearts, να πέσει ο σπόρος. in order the seed to be. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να αφήσουμε ανοιχτή την καρδιά μας, That's why we must open our heart, ώστε ο σπόρος που θα πέσει so the seed that we are going to put in να our heart αισθανθούμε την ευλογία του Θεού και τη ζωή του Λόγου. to be the blessing of God and the world. Για του Χριστού τη χάρη εξαιώνει, για του Χριστού τη δόσα στη δουλειά, μες στον αγρό του όλοι πρέπει να μπούμε για να ξεφύγει ο κόσμος απ' τη σκλαβιά. Σφίξτε τα χέρια όλε ενωπέδε σε έναν αγώνα, σε έναν σκοπό, μια εκκλησία που δεν εξόλους γύρω που είναι ολικό. Όλοι μαζί στην άκρη της αγάπης, ειρήνη και ελευθερία, στον Θεό του τον τρόπο και στον αγώνα ας προχωρήσουμε.
Είναι κάποιος σήμερα που θέλει να τον αγγίξει ο Θεός? Θέλουμε να μας αγγίξει ο Κύριος. Αμήν. Δόξα στον Κύριο. Ο Θεός είναι ανάμεσά μας, δεν θα έρθει. Είναι μέσα σου. Είναι γύρω σου. Είναι μπροστά σου. Είναι πίσω από σένα. Η ευλογία του Θεού είναι ανάμεσά μας. Άπλωσε το χέρι σου και ο Κύριος θα σε γεμίσει. Άνοιξε την καρδιά σου. Ο Θεός έχει να δώσει. Έχει να δώσει. Και γι' αυτό είναι ανάμεσά μας. Ευχαριστούμε τον Θεό που μας αγαπάει τόσο πολύ. Ευχαριστούμε τον Κύριο που είναι μαζί μας. Και ας αφήσουμε την καρδιά μας ενώπιον του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό για αυτή την αίθουσα. Γιατί πράγματι είναι μια προσφορά από τον Θεό. Δεν δοξάζουμε πιο όμορφα τον Θεό εδώ από ότι σε ένα ξενοδοχείο. Ναι ή όχι? Αμήν. Αμήν. Είμαστε πιο κοντά. Πιο ζεστά. Πιο αγαπημένοι. Και αισθανόμαστε την ομορφιά του Κυρίου. Να προσευχόμαστε. Ο Θεός να ευλογήσει αυτή την εκκλησία. Να τη γεμίσει με τη χάρη Του. Με την αγάπη Του. Και κάθε άλλη εκκλησία για την οποία πρέπει να προσευχόμαστε. Ο Θεός να ευλογεί, να γεμίζει και να πλημμυρίσει. Δόξα στον Θεό. Αυτό που θέλει ο Θεός είναι να ενώσει το σώμα Του. Όσοι έχουν επαφή με τον Θεό θα γνωρίσουν τι πάνε να πει αυτό. Και ανάλογα ο Θεός θα τους οδηγήσει. Δόξα Κυρία μας, σε ευχαριστούμε.